Το σύστημα εναλλακτικής διαχείρισης συσσωρευτών Rebattery ΑΕ καταγράφει τη διαχείριση των μπαταριών αυτοκινήτου, μηχανημάτων, μοτοσικλετών και άλλων μπαταριών που αποτελούν ρεύμα επικίνδυνου αποβλήτου από τη δημιουργία τους μέχρι την ανακύκλωσή τους. Στα 13 χρόνια δυναμικής λειτουργίας, η Rebattery ως εταιρεία εναλλακτικής διαχείρισης συσσωρευτών πανελλαδικής γεωγραφικής κάλυψης κατέχει το 80% των εγγεγραμμένων υπόχρεων στο Εθνικό Μητρό Παραγωγών, καθώς είναι ενταγμένη στο σύστημά μας 270 υπόχρεοι παραγωγή εισαγωγής συσσωρευτών. Είναι συμβεβλημένοι μαζί μας 55 συλλέκτες. Έχουμε αναπτύξει ισχυρό αριθμητικά και γεωγραφικά δίκτυο 9.700 σημείων συλλογής μπαταριών. Διαχειριστήκαμε συνολικά 150.000 τόνους αποβλήτου μπαταριών μολύβδου οξέως. Διαχειριστήκαμε περισσότερους από 17.000 τόνους αποβλήτου από την νησιωτική και περισσότερους από 133.000 τόνους αποβλήτου από την ηπειρωτική χώρα. Έχουμε καταγράψει περισσότερες από 160.000 παραλαβές αποβλήτου μέσω των αντίστοιχων εντύπων αναγνώρισης επικινδύνων αποβλήτων που εκδόθηκαν από τους συμβεβλημένους με τη Rebattery συλλέκτες, το λεγόμενο περιβαλλοντικό δελτίο αποστολής, με κόστος διαχείρισης 17,50 ευρώ τον τόνο. Η Rebattery ΑΕ χρησιμοποιεί ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα. Ελέγχουμε την νομιμότητα των αδειών. Επιβεβαιώνουμε την εφαρμογή των περιβαλλοντικών όρων και δεσμεύσεων. Διασταυρώνουμε τις πραγματικές ποσότητες. Παρακολουθούμε τη σωστή και ασφαλή μεταφορά σε ολόκληρη την πορεία του αποβλήτου και παράλληλα υποστηρίζουμε το Εθνικό Μητρό Παραγωγών και το Ηλεκτρονικό Μητρό Αποβλήτων ώστε να γίνεται διασταύρωση των αντίστοιχων εγγραφών από την πολιτεία. Αξιοποιούμε το απόβλητο από όλες τις πηγές παραγωγής του, οι οποίες είναι διαλυτήρια οχημάτων, εταιρείες ανακύκλωσης ανάκτησης, συνεργεία μοτοσικλετών, οχημάτων, βιομηχανίας και σκαφών, ηλεκτροτεχνίτες, επιχειρήσεις εμπορίας μπαταριών και ειδών αυτοκινήτου, δημόσιες υπηρεσίες, αντιπροσωπείες, σέρβις αυτοκινήτων. Οι βασικές αρχές λειτουργίας μας είναι διαφάνεια, λογοδοσία, αποτελεσματικότητα. Έτσι, επιτυγχάνουμε σημαντικά ποιοτικά και ποσοτικά αποτελέσματα. Η Rebattery διοργανώνει και πρωταγωνιστεί σε πρωτοποριακές εκστρατείες ενημέρωσης όπως επιστημονικές ημερίδες, θεατρικές παραστάσεις, εκδηλώσεις, ενημερώσεις σε σχολεία, δήμους, κατασκηνώσεις, διανομή ενημερωτικών φυλαδίων. 50.000 παιδιά συμμετείχαν σε ενέργειες ευαισθητοποίησης. Στόχος μας είναι να μεγιστοποιήσουμε τη συνεισφορά του καταναλωτή στην ανακύκλωση σε όλη τη χώρα. Ο καταναλωτής πρέπει να γνωρίζει ότι 6.000 χρόνια απειλούν το περιβάλλον τα διαβρωτικά υγρά μιας μπαταρίας αν δεν ανακυκλωθούν. Η σωστή διαχείριση του αποβλήτου της μπαταρίας συμβάλλει στην ελληνική οικονομία με 320 εκατομμύρια ευρώ κύκλο εργασιών, 80 εκατομμύρια ευρώ φορολογικά έσοδα ετησίως και 3.750 θέσεις μόνιμης εργασίας. Ανακυκλώνουμε και προστατεύουμε το περιβάλλον. Rebattery. Ανακυκλώνουμε και κερδίζουμε. Όλοι εμείς, όλη η χώρα, η ζωή όλων μας, όλος ο κόσμος, όλος ο πλανήτης. Rebattery. Πρωταγωνιστή στην ανακύκλωση μπαταριών, εισέρχεται δυναμικά και στη νέα εποχή της ηλεκτροκίνησης.